Χορηγός σημερινού μας βίντεο είναι το SCD Key, στο οποίο μπορείτε να βρείτε πολύ φθηνά παιχνίδια διαφορετικών εταιριών, software, gift cards και φυσικά Microsoft Office νεότερων και παλαιότερων εκδόσεων, καθώς και κλειδιά για να ενεργοποιήσετε Windows 10 ή Windows 11. Στο checkout μην ξεχάσετε να χρησιμοποιήσετε τον κωδικό TTL. Έτσι βοηθάτε και εμάς, αλλά και εσείς κερδίζετε μια επιπλέον έκπτωση στην αγορά σας. Πληρώνετε με όποιον τρόπο επιθυμείτε και σε λίγα λεπτά έχετε το κλειδί στο email σας για να ενεργοποιήσετε εύκολα και γρήγορα τα Windows ή οτιδήποτε άλλο έχετε επιλέξει. Καλησπέρα παιδες και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο των TechLads. Για αρχή θα ζητήσω ένα συγγνώμη αν ακούγομαι λίγο περίεργα, είμαι λίγο μπουκωμένος, αλλά επειδή είμαι εδώ και κάποιες μέρες μπουκωμένος, κάποια στιγμή πρέπει να γίνει το γύρισμα, οπότε here we are. Σήμερα το μενού έχει μια νέα κάρτα γραφικών, τουλάχιστον είναι της φετινής χρονιάς, το παλικάρι που μου την έδωσε δεν τη χρησιμοποιούσε πολλούς μήνες, τα δικά μου χαρτιά αυτό το πράγμα μετράει ως καινούργια κάρτα γραφικών, εντάξει, ειδικά με το πόσο χρονών είναι οι μεταχειρισμένες που κάνουμε. Σε κάθε περίπτωση ο λόγος είναι για την... Βασικά έχετε δει τον τίτλο, τι λέω, τέλος πάντων. Voilà, RTX 3050. Μια πολύ όμορφη καρτούλα, ειδικά η Zotac υλοποίηση που έχω στα χέρια μου, η οποία λανσαρίστηκε τον Ιανουάριο του 2020, αποτελεί πρακτικά την πιο low-end ampere κάρτα της Nvidia, βασίζεται στον GA106 πυρήνα, τον οποίο χρησιμοποιεί και η πολύ γνωστή και πολύ δημοφιλής RTX 3060 12GB, αλλά παρόλα αυτά μιλάμε για μια κάρτα στα 130W TDP, το οποίο σημαίνει ότι απαιτεί ένα 8πίνο τροφοδοσίας, με 8GB VRAM και MSRP τα $250. Φυσικά όπως καταλαβαίνουμε $250 για ένα 50 μοντέλο ακούγεται λίγο περίεργο και γενικά θα μιλήσουμε εκτενώς για αυτό το πρόβλημα αργότερα μέσα στο βίντεο. Για αρχή όμως ήρθε να ρίξουμε μια λίγο πιο κοντινή ματιά στην υλοποίηση που έχω εγώ, την Zotac Twin Edge, την απλή, όχι την overclock. Μια basic υλοποίηση της Zotac, θεωρητικά έχει μια πιο low end η οποία είναι με ένα φανάκι, αλλά μεταξύ μας κανένας δεν νοιάζεται για τέτοιες υλοποίησεις εκτός και αν είναι πιο φτηνές, κάτι που δεν είναι, και εκτός από κόσμο ο οποίος ψάχνει να χτίσει ένα πραγματικά πολύ μικρό PC, οπότε και έχει πολύ περιορισμένο χώρο. Οπότε δεν έχουμε κάποιο factory overclock στην συγκεκριμένη υλοποίηση, κάτι που θα μας επιτρέψει να δούμε πραγματικά stock επιδόσεις. Όχι ότι το factory overclock στις περισσότερες υλοποίησεις κάνει τρομερή διαφορά, αλλά τέλος πάντων για να έχουμε να λέμε. Για να ρίξουμε μια πιο κοντινή ματιά στη συγκεκριμένη κάρτα, θα δανειστούμε κάποιες φωτογραφίες από το review του Tech Power Up πάνω στην OC έκδοση αυτής της κάρτας, με την οποία όμως μοιράζονται τα κομμάτια οπότε είναι το ίδιο πράγμα, γιατί το παλικάρι το οποίο μου έδωσε την κάρτα με παρακάλεσε να μην την ανοίξω και προφανώς θα το σεβαστώ αυτό. Αλλά επειδή θέλουμε να ρίξουμε μια ματιά στα χαρακτηριστικά της κάρτας, όπως προείπα, θα δανειστώ κάποιες φωτογραφίες από το πολύ καλό review του Tech Power Up, link το οποίο θα βρίσκω κάτω στην περιγραφή για να πάτε να το δείτε κι εσείς, είναι πραγματικά εξαιρετικό. Από εκεί και πέρα. Η κάρτα είναι βαμμένη σε ασημένιες αποχρώσεις με πλαστικό fan shroud και μεταλλικό backplate, το οποίο έχει μάλιστα και κάποια ανοίγματα για να βοηθάει να μην εγκλωβίζει ζεστός αέρας ανάμεσα στην πίσω μεριά του PCB και του ίδιου του backplate. Η ψύχτρα από εκεί και πέρα αποτελείται από ένα σχετικά μικρό και λεπτό heatsink, το οποίο όμως έχει 3 heat pipes τα οποία βοηθάνε σε άμεση μεταφορά της θερμότητας από την περιοχή του πυρήνα αλλά και των μνημών, μιας και υπάρχει άμεση επαφή των μνημών με το υπόλοιπο heatsink μέσω ενός cold plate στο υπόλοιπο heatsink για να υπάρχει γρήγορη απορροή της θερμότητας από το κυρίω σώμα της κάρτας. Άμεση ψήξη έχουμε και στην περιοχή του VRM και γενικότερα η κάρτα έχει φροντίσει ώστε όλα τα βασικά κομμάτια της να ψύχονται σωστά. Στην πίσω μεριά έχουμε 4 εξόδους εικόνας, 3 DisplayPort και 1 HDMI και συνολικά η κάρτα δείχνει πολύ ωραία και παράλληλα πιστεύω αποδίδει και πολύ ωραία. Και για να μην μείνουμε σε πιστεύω και δεν πιστεύω και τα σχετικά, έχουμε μετρήσεις φυσικά. Θα δούμε για αρχή πρώτα τι overclock κατάφερα να πετύχω στη συγκεκριμένη κάρτα και στη συνέχεια να δούμε τι θερμοκρασίες και τι fan speed αλλά και τι κατανάλωση πιάνει η κάρτα τόσο stock όσο και με το overclock που κατάφερα εγώ. Στη συνέχεια, όπως πάντα, θα περάσουμε στα gaming benchmarks, στα οποία θα τις συγκρίνουμε παράλληλα με την GTX 1070, την GTX 1660 και την overclocked GTX 1660, την οποία μπορείτε να φανταστείτε ως GTX 1660 Super. Στο περίπου. Δεν την έχω, αλλά επειδή είναι πολύ δημοφιλής κάρτα και επειδή παίζει αρκετά στην αγορά μεταχειρισμένων, καλό είναι να έχουμε μια ιδέα του πώς περίπου αποδίδει. Με αυτά και με αυτά λοιπόν, πάμε να δούμε τα Bolca test και ακόμα περισσότερα benchmarks τα οποία έχω τρέξει για την 3050. Φύγαμε. Το overclock που πέτυχα εδώ είναι στην καλύτερη μέτριο. Η Twin Edge που έχω στα χέρια μου δεν έρχεται με κάποιο factory overclock και σαν αποτέλεσμα το 8% πάνω σε πυρήνα και 18% πάνω στις μνήμες δεν είναι και τίποτα το ιδιαίτερο.
Η κατανάλωση της 3050 ξεπερνάει οριακά τα 120W σε stock και τα 135W με το maximum σταθερό overclock που πέτυχα εγώ. Οι θερμοκρασίες της Twin Edge υλοποίησης είναι πολύ καλές στους 40 και 53 βαθμούς για πυρήνα και hotspot αντίστοιχα, με το overclock να ανεβάζει αυτές τις θερμοκρασίες κατά 3 βαθμούς. Αυτό που κάνει όμως την κάρτα της Zotac καλή υλοποίηση είναι ότι αυτές οι θερμοκρασίες είναι αποτέλεσμα πρακτικά μηδενικού θορύβου, ειδικά με την κάρτα σε stock. Στα 1400 και 1500 RPM η κάρτα οριακά ακούγεται στο Open Test Bench, οπότε μέσα σε ένα καλό κουτί είναι πρακτικά αθόρυβη. Περνάμε στο gaming και ξεκινάμε με το Metro Exodus. Η 3050 εδώ μας έδωσε μια πολύ καλή, αλλά παράλληλα όχι απόλυτα σταθερή εμπειρία, κάτι το οποίο έρχεται να διορθώσει ως επιτοπλίστων το overclock. Το Metro είναι ένα από τα πιο βαριά παιχνίδια που τεστάρω, οπότε και μόνο το γεγονός ότι έπιασε 69 FPS average και 56 1% low είναι πολύ καλό. Στο Assassin's Creed Odyssey, όπως τα αναμενόμενο, τα βρήκε λίγο πιο δύσκολα. Η τελική εμπειρία είναι αρκετά καλή, ωστόσο είναι στα ίδια επίπεδα με τις, ας πούμε, 1660 Super και GTX 1070. Το overclock εδώ δεν μπορεί να κάνει θαύματα φυσικά και έτσι η διαφορά που κάνει είναι της τάξης των 3 με 4 FPS. Στο World War Z τα πράγματα βελτιώνονται σημαντικά για την 3050. Όχι μόνο μας δίνει με τη βοήθεια του overclock παντού τριψήφιο αριθμό FPS, αλλά παράλληλα ξεφεύγει και αρκετά από τις πιο παλιές mid-range προτάσεις της Nvidia σε αυτό το επίπεδο τιμής. Η διακατάσταση και στο Strange Brigade με 112 και 86 FPS σε average και 1% lows αντίστοιχα μας δίνουν μια εξαιρετική εμπειρία εδώ. Το overclock βελτιώνει κυρίως τα average. Οι διαφορές από τις πιο παλιές κάρτες δεν είναι ιδιαίτερες όμως. Στο Shadow of the Tomb Raider έχουμε παντού τουλάχιστον 60 FPS, ενώ τα average μπορούν να φτάσουν μέχρι και τα 100 με τη βοήθεια του overclock, επιτρέποντάς μας μια εξαιρετική εμπειρία εδώ. Το μόνο μου παράπονο είναι η λίγο μεγάλη απόσταση μεταξύ των average και 1% lows, μιας και σε μια οθόνη με υψηλό ρυθμό ανανέωσης είναι πιθανό να παρατηρείτε τα όποια FPS drops. Στο Red Dead Redemption 2 η 3050 χάνει για λίγο τα σταθερά 60 FPS, αλλά με τη βοήθεια του overclock μας δίνει μια πραγματικά άψογη εμπειρία στον πολύ απαιτητικό τίτλο της Rockstar. Βέβαια, για ακόμα μια φορά η διαφορά ανάμεσα στα average και τα 1% low είναι λίγο μεγαλύτερη από ό,τι έχω συνηθίσει να βλέπω. Στο Rainbow Six Siege η 3050 δείχνει τη δύναμή της με εντυπωσιακά FPS, τα οποία οι περισσότερες οθόνες δεν μπορούν κυριολεκτικά ούτε να δείξουν. Με τη βοήθεια του overclock μάλιστα φτάνει τα 227 FPS στα 1% low και έτσι μπορεί να αποτελέσει μια αρκετά καλή budget επιλογή ακόμα και 240 Hz gaming. Το Far Cry 6 είναι ένα από τα πιο βαριά και παράλληλα πιο περίεργα συμπεριφορά παιχνίδια που τεστάρω. Εδώ η 3050 το πάλεψε, αλλά το έχασε λίγο στα 1% lows. 50 και 54 FPS δεν είναι άσχημα φυσικά, αλλά θα μπορούσε και λίγο καλύτερα, ειδικά κρίνοντας από τα 68 και 75 FPS που είναι στα average. Στο Total War Saga Troy η αλήθεια είναι ότι η 3050 ήταν οριακά απογοητευτική. 57 FPS για average και 41 για 1% lows είναι μεν αρκετά για ένα παιχνίδι στρατηγικής, όμως και πάλι δεν μπορώ παρά να παρατηρώ τα μικροκολλήματα όταν τα FPS αρχίζουν και φλερτάρουν με τα 40. Αντιθέτως, στο Wolfenstein Youngblood η 3050 φτάνει οριακά τα 150 FPS σε stock και δεν πέφτει πουθενά κάτω από τριψήφιο νούμερο, δίνοντας μας έτσι μια εξαιρετικά smooth εμπειρία. Κλείνουμε με Dirt 5, όπου η 3050 ήταν αρκετά κοντά στο να μας δώσει μια smooth 60 FPS εμπειρία, έστω και αν δεν τα κατάφερε τελικά. Όμως τα 65 FPS average και 56 FPS 1% lows είναι πολύ καλά και ικανά να μας δώσουν μια πολύ καλή εμπειρία, έστω και αν τεχνικά δεν είναι άψογοι. Τα παραπάνω FPS που κερδίσαμε με το overclock στην 3050 ήταν απογοητευτικά. 8% περισσότερα average και μόλις 4,5% περισσότερα 1% lows είναι το είδος διαφοράς που με κάνει να πιστεύω ότι δεν υπάρχει καν λόγος να ασχοληθείτε με το overclock στην 3050. Και μην ξεχνάμε ότι η υλοποίηση που έχω στα χέρια μου δεν είναι καν factory overclock και σαν αποτέλεσμα αυτή είναι λίγο πολύ η μεγαλύτερη διαφορά που θα μπορούσαμε να δούμε. Είδαμε λοιπόν πολύ καλές επιδόσεις σε 1080p ανάλυση, ωστόσο δεν μπορούσα παρά να παρατηρήσω ότι οι διαφορές με κάρτες όπως η 1660 Super και η 1070 ήταν αρκετά μικρές σε αρκετά σημεία, ειδικά όσον αφορά τα 1% lows. Ναι, γενικότερα τα 1% lows της 3050 ήταν λίγο περίεργα και συχνά χαμηλότερα από ό,τι θα περίμενε κανείς και μου έκανε και εμένα εντύπωση, είναι η αλήθεια. Σε κάθε περίπτωση όμως δεν θα ήταν ένα δίκαιο review και μια δίκαιη σύγκριση εάν δεν λάβουμε υπόψη μας ένα βασικό κομμάτι της RTX 3050. Το R στο RTX, το οποίο σημαίνει ότι υποστηρίζει Ray Tracing και DLSS. Οπότε πάμε να ρίξουμε μια ματιά σε αυτά τα features. Ξεκινάμε με το Metro Exodus, το οποίο έχει δύο επιλογές για Ray Tracing. Στα Ultra το παιχνίδι είναι σαν να απέκτησε ένα ακόμα preset πάνω από τα υπάρχοντα γραφικά. Η διαφορά στην εικόνα φαίνεται με τη μία. Το πρόβλημα είναι ότι εξίσου άμεσα φαίνεται και η διαφορά στα FPS. Στο Ray Tracing High η αλήθεια είναι ότι τα FPS βελτιώνονται ελάχιστα την ίδια στιγμή που η ποιότητα εικόνας χαλάει και το παρατηρείς και αυτό αρκετά εύκολα.
Με λίγα λόγια, ανάμεσα στα δύο προτιμάω σίγουρα το Ultra. Δυστυχώς εδώ το DLSS δεν μου δούλεψε όπως θα έπρεπε και δεν είμαι σίγουρος γιατί. Όταν το άνοιγα, τα FPS δεν άλλαζαν σχεδόν καθόλου, ενώ η ποιότητα εικόνας κυριολεκτικά αυτοκτονούσε και ήταν σαν να έχεις μυοπία και να έχεις ξεχάσει να φοράς τα γυαλιά σου. Ήταν πραγματικά τραγικό. Στο Shadow of the Tomb Raider έχουμε ήδη πολύ καλά FPS σε 1080p, οπότε το μόνο που κάνει εδώ το DLSS είναι να τα ανεβάζει ακόμη περισσότερο. Όμως η πραγματική του χρήση εδώ είναι σε 1440p ανάλυση. Σε native 1440p δεν έχουμε τα απαραίτητα FPS για να απολαύσουμε το παιχνίδι όσο θέλουμε. Με τη βοήθεια όμως του DLSS ανεβαίνουμε στα 73 FPS average και 56 FPS 1% low. Και κάπως έτσι η εμπειρία γίνεται πραγματικά smooth. Μάλιστα σε 1440p η εικόνα που έχουμε με το DLSS quality δεν διαφέρει πρακτικά καθόλου σε ποιότητα από αυτή που έχουμε σε native ανάλυση. Σε αντίθεση με το 1080p όπου μπορείς να δεις κάποια μικρά artifacts, ειδικά σε πολύ μικρά αντικείμενα όπως μαλλιά ή φράχτες όταν τους κοιτάς από κάποια απόσταση. Στο Red Dead Redemption 2 προσπάθησα να κάνω το ίδιο, όμως τα αποτελέσματα ήταν σαφώς χειρότερα. Σε 1440p ανάλυση η 3050 πολύ απλά δεν έχει τη δύναμη ούτε με τη βοήθεια του DLSS να μας δώσει τα απαραίτητα FPS για να απολαύσουμε το παιχνίδι. Σε 1080p ανάλυση μας έδωσε παραπάνω FPS, όμως υπήρχε ορατό graining σε κινούμενα αντικείμενα πάνω στα οποία έπεφταν σκιές, αλλά και στο δρόμο όπου έπεφταν σκιές των δέντρων. Το πρόβλημα αυτό ήταν ορατό ακόμα και σε 1440p ανάλυση, έστω και αν ήταν λιγότερο έντονο. Τέλος έριξε μια ματιά στο DXR του Far Cry 6 και για να είμαι ειλικρινής έμεινα απογοητευμένος. Το VRAM usage χτυπάει απίστευτα νούμερα και το τελικό αποτέλεσμα είναι αδιάφορο κατά τη γνώμη μου. Συν ότι φυσικά χωρίς τη βοήθεια του FSR τα FPS που καταλήγουμε να έχουμε είναι μακράν λιγότερα από όσα θα θέλαμε. Σε αυτό το σημείο να πω ότι προσωπικά πάντα χρησιμοποιώ DLSS Quality γιατί είμαι της άποψης ότι τέτοιες τεχνολογίες υπάρχουν για να διατηρούν το ίδιο επίπεδο εικόνας και να μας δίνουν περισσότερα FPS. Αν είναι να αρχίσουμε να μετράμε DLSS Performance ή FSR Performance και τα σχετικά, είναι σαν να μου λέτε ότι κοίτα, κατέβασα τα γραφικά στο Medium και πιάνω περισσότερα FPS. Ναι, χαίρομαι πολύ. Το ζήτημα, ξαναλέω για εμένα, είναι να έχουμε ίδια ποιότητα εικόνας και απλά να παίρνουμε περισσότερα FPS. Σε ένα μεγάλο βαθμό το DLSS το καταφέρνει αυτό και μάλιστα σε 1080p ανάλυση δουλεύει λίγο καλύτερα από το FSR. Και λέω λίγο καλύτερα γιατί αντικειμενικά σε 1440p και 4K και οι δύο αλγόριθμοι δείχνουν να κάνουν εξίσου καλή δουλειά. Γενικότερα, όσο περισσότερα frames έχει να δουλέψει και ο ένας και ο άλλος αλγόριθμος, τόσο καλύτερο το αποτέλεσμα που σου δίνει. Γι' αυτό το λόγο τέτοιες τεχνολογίες τείνουν να χρησιμοποιούνται περισσότερο σε 4K ανάλυση, γιατί πραγματικά διατηρούν σχεδόν όλη την ποιότητα και είναι πάρα πολύ δύσκολο να δεις διαφορά. Είναι για στιγμή που σου ανεβάζουν τα FPS. Η διαφορά είναι ότι το DLSS, όντας πιο περίπλοκο και χρησιμοποιώντας Tensor Cores, δουλεύει καλύτερα σε δύσκολα σενάρια όπως είναι η χαμηλότερη ανάλυση. Σε κάθε περίπτωση, βέβαια, είδαμε ότι κάποιες φορές δουλεύει καλά, όπως το Shadow of the Tomb Raider και το Metro Exodus, κάποιες φορές δεν δουλεύει καλά. Στο Metro Exodus λέω ότι δουλεύει καλά παρά το γεγονός ότι το DLSS σε μένα δουλεύει χάλια, γιατί έψαξα και είδα βίντεο όπου δουλεύει σωστά και το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό. Και γενικότερα το Ray Tracing προσφέρει κάτι παραπάνω στην ποιότητα εικόνας και το γουστάρω αυτό. Το ζήτημα βέβαια είναι ότι αυτό δεν αλλάζει ότι όταν ένα παιχνίδι δεν έχει Ray Tracing και όταν εσύ δεν θέλεις να μπλέξεις με FSR ή DLSS, η 3050 δεν είναι τόσο καλή. Κοιτάξτε που είναι το πρόβλημα. Θα ήμουν ok με αυτή την κάρτα εάν ονομαζόταν 3050 Ti ή μάλλον αν ονομαζόταν 3050 Ti και είχε MSRP τα $250 και παράλληλα υπήρχε μια 3050 με μικρότερο πυρήνα, λιγότερα shading units και 6GB VRAM για παράδειγμα. Δεν θα ήταν καλό value. Βλέπουμε ότι σε native ανάλυση είναι πάρα πολύ κοντά της η 1660 Super, οπότε και 1660 Ti θα είχε σχεδόν παρεφερείς επιδόσεις. Οπότε ξέρετε, ξεκάθαρο price to performance δεν θα ήταν τόσο καλή, αλλά αυτό είναι κάτι που ισχύει για όλες τις RTX 3000, οπότε προφανώς ήταν κάτι που δεν θα αλλάξει με το μικρό μοντέλο. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα είναι ότι αυτή η κάρτα λέγεται 3050 και έχει $250 MSRP και δεν υπάρχει πιο φθηνή από αυτήν. Με λίγα λόγια, έχουμε το low end μοντέλο, μόνο που δεν υπάρχει τίποτα το low end πάνω σε αυτό. Όπως και να το δούμε, ό,τι και αν δούμε, τίποτα πάνω σε αυτή την κάρτα δεν είναι low end. Τα $250 MSRP, ξεκάθαρο mid range. Τα 130W TDP, ξεκάθαρο mid range. Το 8πίνο τροφοδοσίας που υπάρχει σε όλες τις υλοποίησεις, ξεκάθαρα mid range. Γενικότερα, τίποτα απολύτως πάνω σε αυτή την κάρτα δεν είναι low end, αλλά η Nvidia επέλεξε να την ονομάσει 3050 και να μας πει ότι γεια σας, $250 είναι τα λιγότερα που μπορείτε να δώσετε για να πάρετε μια κάρτα νέας γενιάς. Και το χειρότερο απ' όλα, η τελική τιμή της κάρτας δεν έπεσε ποτέ κάτω από τα 300.
Κυριολεκτικά μπήκα σήμερα για πρώτη φορά και την είδα στα 295 στην ελληνική αγορά. Δεν την είχα ξαναδεί κάτω από 300 προσωπικά και για ένα καλό διάστημα έπαιζε περίπου στα 350 που είναι πάνω και από το MSRP της 3060. Οπότε έχω χοντρό πρόβλημα και δυστυχώς δεν είναι φταίξιμο της κάρτας. Απλά το θέμα μου είναι ότι αντί η Nvidia να μας δώσει απλά μια οικονομική RTX, το οποίο σημαίνει ότι θα έχουμε μια κάρτα που θα μπορεί να παίξει σωστά σε 1080p και θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε λίγο την τύχη μας σε Ray Tracing τώρα που το DLSS δουλεύει καλύτερα από ό,τι παλιά, γιατί ρεαλιστικά η κάρτα αυτή έχει επιδόσεις οι οποίες είναι κάτω από την 2066GB και ως γνωστόν η 2066GB δεν ήταν και η καλύτερη κάρτα που υπήρχε εκεί έξω για να ανοίξει Ray Tracing, και αυτό είχε να κάνει με το γεγονός ότι το DLSS δεν δούλευε αρκετά καλά. Αντί λοιπόν με λίγα λόγια η Nvidia να μας δώσει μια ανανεωμένη, λίγο πιο αδύναμη αλλά λίγο πιο φτηνή 2060 λίγο πολύ, η Nvidia καταλήγει να μας δίνει αυτό που είπα μόλις, απλά να μας λέει ότι είναι ό,τι πιο φτηνό μπορείτε να αγοράσετε. Δείτε το λίγο διαφορετικά. Φανταστείτε ότι έχετε μία 1066GB ή μία RX 580 8GB, οι οποίες είναι οι πιο δημοφιλείς κάρτες της AMD και της Nvidia. Της Nvidia πλέον είναι η 1650, αλλά για ένα πάρα πολύ μεγάλο διάστημα ήταν η 1066GB. Φανταστείτε λοιπόν τώρα να σας λέγανε ότι αυτές οι κάρτες είναι οι πιο φτηνές που μπορείτε να αγοράσετε. Κάρτες όπως η 1050 Ti, η RX 570, αργότερα η 1650 που πλέον είναι η πιο δημοφιλής Nvidia και πιο δημοφιλής γενικά, δεν υπάρχουν. Φανταστείτε αυτό το σενάριο. Πόσο διαφορετικό θα ήταν το PC gaming εάν δεν υπήρξαν ποτέ αυτές οι κάρτες. Αν το 2018 που πήγαινες να χτίσεις ένα PC δεν είχες δυνατότητα να αγοράσεις κάποια από αυτές τις κάρτες και έπρεπε να πας απευθείας στην 1660 Ti. Ναι. Αυτός είναι ο κόσμος στον οποίο φαντάζεται αυτή τη στιγμή η Nvidia και που ως ένα βαθμό φαντάζεται και η AMD, γιατί με κάρτες όπως η RX 6400 και X500 XT δεν νομίζω ότι παίρνει ιδιαίτερα στα σοβαρά την αγορά καρτών γραφικών στα 200 ευρώ και κάτω. Οπότε ναι, η κάρτα σαν κάρτα δεν είναι τόσο κακή, αλλά παραμένει φυσικά χειρότερο value από την προηγούμενη γενιά, κάτι το οποίο είναι φυσικά πρόβλημα όλων των RTX 3000. Απλά το επιπλέον πρόβλημα της συγκεκριμένης κάρτας είναι ότι επειδή ακριβώς υπήρχαν πάρα πολλές προτάσεις σε αυτό το επίπεδο τιμής στις παλιότερες γενιές, οι οποίες τώρα πωλούνται μεταχειρισμένες για σημαντικά λιγότερα λεφτά, έχει και πολύ πιο βαρύ ανταγωνισμό. Την ίδια στιγμή, λόγω γενικότερα λίγης δύναμης, δεν μπορεί να αξιοποιήσει πραγματικά το Ray Tracing, σίγουρα χρειάζεται DLSS και κάποιες φορές είναι πιθανό ακόμα και αυτό να μην είναι αρκετό. Σαν αποτέλεσμα, το πλεονέκτημα της κάρτας έναντι μιας 1660 Super για παράδειγμα, δεν είναι όσο μεγάλο όσο θα μπορούσε. Παρ' όλα αυτά υπάρχει. Παράλληλα, έχει πάρα πολύ σκληρό ανταγωνισμό από τις Radeon κάρτες, οι οποίες μπορεί να μην έχουν Ray Tracing και DLSS, αλλά έχουν πολύ χαμηλότερες τιμές και συνεχίζουν δυστυχώς να πέφτουν. Η 6600 αυτή τη στιγμή είναι σημαντικά φτηνότερη της 3050, η 6600 XT παίζει στα ίδια λεφτά και μια περίοδο μάλιστα το Black Friday μπορούσε να βρεις και 6650 XT στα λεφτά που αγοράζει μια 3050. Και μιλάμε για 1,5 σκαλί πάνω GPU, οπότε DLSS και DLSS, τα FPS που έχει μια 6650 XT δεν μπορεί να τα πιάσει δυστυχώς μια 3050. Οπότε για να το μαζέψουμε είναι μια mid-range κάρτα την οποία προσπαθεί να λανσάρει ως ένα υβρίδιο mid-range και low-end Nvidia, η οποία δυστυχώς, όπως συμβαίνει και με το μεγαλύτερο μέρος της γενιάς της, δεν είναι ένα τόσο καλό value συγκριτικά με μεταχειρισμένες επιλογές καθώς και προτάσεις από την AMD. Με λίγα λόγια, κατά προτίμηση προτιμήστε κάτι άλλο. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Για ό,τι απορίες έχετε σχετικά με PC τεχνολογία γενικότερα, η TechLadge έχουμε server στο Discord, link το οποίο θα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Έχουμε επίσης social media, Facebook, Twitter και Instagram, παρέα με το live stream μας στο Twitch. Για όλα αυτά, ξαναλέω κάτω στην περιγραφή. Είμαι ο Νικηφόρος, τα λέμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο των TechLadge και μέχρι τότε, να περνάτε καλά.